Τώρα. Πάμε. Αυτό είναι μια συσκευή GPS, κινητό τηλέφωνο και μπορεί ως συγγενής, αν πάρουμε παραδείγματος χάρη κάποιον ηλικιωμένο, ο οποίος έχει χαθεί και συνήθως χάνονται πολύ. Αφού του το έχουμε βάλει στην τσέπη, για παράδειγμα, έτσι. Ναι, ελάτε. Ακριβώς. Ελάτε. Ναι. Τη στιγμή που το έχουμε βάλει στην τσέπη, μπορεί ανά πάσα στιγμή ο γιος του Ναι. να πατήσει να μπει σε κάποια σελίδα στο ίντερνετ χωρίς χρέωση. Και να βρει τον πατέρα του. Να βρει τον πατέρα του σε 10 δευτερόλεπτα. Τι λέτε. Ναι. Είναι Δηλαδή, πάρα πολύ σημαντικό. Ή μπορεί να του τηλεφωνήσει, έτσι δεν είναι. Να χτυπήσει αυτό το τηλέφωνο, να πατήσει το κουμπάκι ο ηλικιωμένος και να. Ακριβώς. Αλλά κάποια στιγμή όμως ο ηλικιωμένος που πάσχει από κάποια ασθένεια, ίσως να μην απαντήσει καθόλου στο τηλέφωνο. Σωστά. Μπορεί ο γιος του να μπει στη σελίδα μας, να πληκτρολογήσει τα password, το οποίο το διασφαλίζουν ότι μόνο αυτός μπορεί να δει τον γονιό του που βρίσκεται αυτή τη στιγμή που είναι χαμένος και αμέσως να δείξει στίγμα που βρίσκεται. Λοιπόν, να το πούμε πολύ απλά. Βεβαίως. Κάποιος ο οποίος έχει ένα ηλικιωμένο και που τον εχάνει συχνά, και αυτό έχει συμβεί με τους περισσότερους από εμάς που έχουμε γονείς σε μεγάλη ηλικία ή έχουν κάποιο πρόβλημα, του βάζει στην τσέπη αυτό το μηχάνημα. Ακριβώς. Αυτό το μηχάνημα είτε κλειστό είναι είτε ανοιχτό, σχεδόν πάντα ανοιχτό πρέπει να είναι, ενεργοποιείται μέσω ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή. Αν λοιπόν ο γιος, η κόρη χάσει τη μάνα ή τον πατέρα, μπαίνει σε οποιονδήποτε υπολογιστή, έτσι δεν είναι. Βεβαίως. Πληκτρολογεί www.position.gr Ακριβώς. και βγαίνει το σημείο όπου ο πατέρας ή το παιδί. Όχι, δεν είναι τόσο απλό. Τι? Πρέπει εκεί στη σελίδα μας Ναι. έχει ένα username που το ξέρει μόνο ο πελάτης. Το μας, όνομα ο λοιπόν, πελάτης, ναι. Και ένα password. Μάλιστα. Μόνο ο εκείνος μπορεί να δει που βρίσκεται ο πατέρας του. Σωστά. Κανένας άλλος. Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά τον εντοπισμό των ηλικιωμένων, των ανθρώπων που πάσχουν από Αλτσχάιμερ, των παιδιών.